υποψήφιος αντιπεριφερειάρχης για την Αχαΐα. Αγαπητοί φίλοι, ξέρετε ότι για μένα είναι θέμα αρχής να βρίσκομαι εδώ. Τους περισσότερους από εσάς τους ξέρω χρόνια, τους ξέρω προσωπικά. Η επιχειρηματικότητα έχει δαιμονοποιηθεί σε αυτή τη χώρα και πολύ περισσότερο έχει δαιμονοποιηθεί σε αυτόν τον τόπο. Ανατρίχιασα ακούγοντας ένα ραδιοφωνικό σποτ τις τελευταίες μέρες που κατηγορούσε έναν υποψήφιο δήμαρχο ότι έχει χρήματα. Ανατρίχιασα. Το λέω και το εννοώ. Δεν θέλω να κάνω πολιτική εδώ πέρα, αλλά ανατρίχιασα. Αν είναι απατεώνας να πάει φυλακή, αν τα έχει βγάλει από την επιχειρηματικότητα, θα πούμε μπράβο. Αλλά να πάψουμε επιτέλους να δαιμονοποιούμε τους ανθρώπους του επιχειρήν. Να πάψουμε επιτέλους να δαιμονοποιούμε τους ανθρώπους που πρέπει να τους ευχαριστούμε. Είστε ήρωες, συνεχίστε να είστε ήρωες. Αυτό που έλεγα και πέρυσι, να το λέω και φέτος, κάποιοι φαντάζονται την επιχειρηματικότητα, γιατί δεν έχουν επιχειρήσει ποτέ, και φαντάζονται πώς πρέπει να τη βοηθήσουν. Κάποιοι άλλοι αντιμάχουν την επιχειρηματικότητα γιατί έχουν άλλη πολιτική αντίληψη στην κοσμοθεωρία. Τους σέβομαι, αλλά είναι απέναντί μου. Αυτό που σας λέω είναι ότι έχω επιχειρήσει. Ξέρω τι σημαίνει να σε παίρνουν και να σου την επιταγή πιο πίσω. Ξέρω τι σημαίνει να πληρώνεις ΦΠΑ όταν δεν τον έχεις στην πράξη. Ξέρω τι σημαίνει να πρέπει να πληρώσεις τους εργαζόμενους τέλος του μήνα και να έχεις άνοιγμα. Συνεχίστε, είστε ο ήρωας. Καλή ετήσια Γενική Συνέλευση. Αν καταφέρουμε και του χρόνου να είμαστε εδώ, πιστεύω ότι πράγματα θα είναι καλύτερα. Να είστε καλά. Βεβαίως, στις προθέσεις μας, κύριε Γενική.